Ορθόδοξος επαρχία Γκλντάνη, με οδηγό και εμψυχωτή τον ζηλωτή και δραστήριο πρωτοπρεσβύτερο πατέρα Βασίλειο, αντιδρά εναντίον και κάθε άλλης κακοδοξίας που επιδιώκει να νοθεύσει την παραδοσιακή γεωργιανή ευσέβεια. Έτσι, την 5η Μαρτίου 1997, οι ενιστάμενοι Ορθόδοξοι της Γεωργίας, σε μεγάλη συγκέντρωση, παρουσία του Δημάρχου, του Αρχηγού της Αστυνομίας και δημοσιογράφων, έκαυσαν στην είσοδο της Τυφλίδος περίπου 1 τόνο αιρετικών εντύπων των λεγόμενων μαρτύρων του Ιεχωβά, οι οποίοι λιμένονται την χώρα. Yeah.